Γεια σας, είμαι η Λίδα, συνιδρύτρια του Me2We. Σπούδασα marketing και έχω πολυετή προϋπηρεσία σε πολυεθνικές εταιρείες και δυναμικά περιβάλλοντα. Μέσα από αυτή την πορεία απέκτησα πολύτιμες δεξιότητες και εμπειρίες, εμπλούτησα το εύρος των γνώσεών μου και ήρθα σε επαφή με νέες τεχνολογίες. Ενδιαφέρθηκα για την τεχνολογία και τα νέα εργαλεία της, τόσο από προσωπικό ενδιαφέρον όσο και από επαγγελματική ανάγκη. Πάντα με γοήτευε η καινοτομία και ο τρόπος με τον οποίο η τεχνολογία μπορεί να διευκολύνει την καθημερινότητά μας, να αυξήσει την αποδοτικότητα και να ανοίξει νέους ορίζοντες. Η ιδέα για το Me2We γεννήθηκε από ένα γεγονός που επηρέασε την οικογένειά μου και άλλαξε τις ισορροπίες σε διάφορες πτυχές της ζωής μας. Θα μπορούσα να πω πως η ζωή είναι σαν ένας δρόμος με ευθείες και στροφές, κάποιες φορές ομαλός, άλλες απρόβλεπτος. Όμως κάθε αλλαγή κατεύθυνσης μας δίνει την ευκαιρία να αναπτυχθούμε, να προσαρμοστούμε και να προσφέρουμε. Σημασία δεν έχει μόνο ο προορισμός, αλλά και η καρδιά που βάζουμε σε κάθε μας βήμα. Παρακολουθώντας προσεκτικά τις προκλήσεις, τα νέα δεδομένα μας και τις νέες ευκαιρίες που αναδύθηκαν, αισθάνθηκα την ανάγκη να αξιοποιήσω την επαγγελματική μου εμπειρία με στόχο τη δημιουργία κάτι ουσιαστικού, που να έχει ως επίκεντρο την προσφορά και τη σημαντική συμβολή σε έναν μεγαλύτερο σκοπό με πραγματική αξία. Έτσι λοιπόν, συνδυάσαμε την τεχνολογία με την ανθρώπινη εμπειρία και παράλληλα με το μεράκι της προσφοράς και της δημιουργικότητας δημιουργήθηκε το Me2We. Μια πλατφόρμα που προσφέρει ενημέρωση, έμπνευση και έναν ζωντανό χώρο για αλληλεπίδραση με γνώμονα τη συμπερίληψη και τη σύνδεση. Σας προσκαλώ να ανακαλύψετε την πλατφόρμα και να γίνετε κομμάτι αυτής της όμορφης κοινότητας. Είμαστε εδώ για να προχωρήσουμε μαζί σε αυτό το ξεχωριστό ταξίδι. Ελάτε μαζί μας, σας περιμένουμε.